Με νέες υπερτήσεις στο Αιγαίο και με τον φιλοκυβερνητικό τύπο να προπαγανδίζει την επικείμενη γεώτρηση νότια της Κρήτης, να φέρει τη ονομασία οικόπεδο 15, ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν παίρνει τη σκυτάλη των εμπριστικών δηλώσεων. Akdeniz'de Libya ile yaptığımız anlaşmanın ardından ülkemiz lehine değişen dengeleri giderek güçlendiriyoruz. Avrupa Birliği'nin Libya ile ilgili olarak αν το σκάφος της Τουρκίας πάει κάτω από την Κρήτη, τι θα κάνει η ελληνική κυβέρνηση? Ό,τι χρειαστεί. Σχεδόν ταυτόχρονα, στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, η τουρκική διπλωματία επιδίδεται σε μια διαφημιστική καμπάνια της παράνομης συμφωνίας με τη Λιβύη. Turkey is ready to resume the exploratory talks and to include Eastern Mediterranean issues into those talks. Or we can open a new dialogue channel for the Eastern Mediterranean. We are ready to do that and we're still waiting a positive response. They internationalize the conflict by violating sovereign rights of Greece and thus they threaten peace and stability in the Eastern Mediterranean. Την ίδια στιγμή η Αμερικανική διπλωματία δια του πρέσβητη στην Αθήνα αποδοκιμάζει τις τουρκικές προαναγγελίες για γεωτρήσεις στα νότια της Κρήτης. The United States has been very clear. I've spoken about this as recently as yesterday on the unhelpful and escalatory nature of some of these Turkish actions. But we'll have to wait and see exactly what Turkey is planning at this stage. Mart ayında ülkemize ulaşacak gemimizin geliştirme ve test işlemlerinin ardından bu yıl içinde sondaja başlamasını planlıyoruz. Στο ΝΑΤΟ, ο προεδρεύων της Διακοινοβουλευτικής Συνόδου καταφέρνει να τεινάξει στον αέρα τη συνεδρίαση της Τρίτης με τη μεροληπτική συμπεριφορά του υπέρ της Τουρκίας. Οι 5 Έλληνες βουλευτές έφυγαν διαμαρτυρόμενοι για τη συμπεριφορά του προεδρεύοντος, ο οποίος δεν τους άφησε να τοποθετηθούν για το άκυρο τουρκολιβικό μνημόνιο, αλλά ούτε και να θέσουν ερωτήσεις στον Τούρκο πρέσβη στο ΝΑΤΟ. Ειδικά στο ΝΑΤΟ πρέπει να καταλάβουν ότι είναι αδύνατο να αποφύγουμε την εσωτερική κρίση του ΝΑΤΟ. Μέσα σε αυτό το οξύ κλίμα συνεχίζεται στην Αθήνα ο δεύτερος γύρος των συνομιλιών με την Τουρκία για την αναθέρμανση των μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης.